Αν όταν σου λέει κάποιο θέλει να μπει στον χώρο των πωλήσεων και να βρει μια δουλειά η οποία θα σου δίνει 2.000-2.500 ευρώ το μήνα, αν η πρώτη σου αντίδραση είναι όχι, εγώ ποτέ δεν θα έμπαινα σε αυτό το χώρο, δεν θέλω να ασχοληθώ με αυτό, τότε το πιθανότερο είναι ότι έχει κάποιε λάθος αντιλήψεις για το πώς μπορούν να λειτουργήσουν οι πωλήσεις για σένα. Δηλαδή, πιστεύεις ότι η πώληση είναι κάτι το υπερβολικά πιεστικό, πιστεύεις ότι θα είναι κάτι το οποίο δεν το έχεις επειδή δεν είσαι εξωστρεφής και διάφορα τέτοια πράγματα. Αλλά πρέπει να σου πω ότι με βάση τη δική μου εμπειρία, οι πωλήσεις είναι κάτι τελείως διαφορετικό αν δουλέψεις για τη σωστή εταιρεία, αν έχεις πάρει τη σωστή εκπαίδευση και αν δουλεύεις στο κατάλληλο εργασιακό περιβάλλον. Οι πωλήσεις μπορεί να είναι πολύ πιο εύκολη δουλειά από πολλές άλλες δουλειές. Τι θέλω να σου πω, έκανα ας πούμε μια δουλειά στην οποία ασχολιόμουν με παραγγελίες, καταχωρούσα παραγγελίες στον υπολογιστή. Αυτή η δουλειά δεν είχε μέσα την εξωστρέφεια, να μιλήσω με ξένο κόσμο, να δεχτώ την απόρριψη. Από την άλλη, έπρεπε επί